più, sono qui, ho trovato la mia dimensione, nella testa l'ho creata ed ora è nata, ma sai cosa c'è? C'è anche dentro di me, mentre tutto fuori resta uguale. Ho trovato un'altra posizione da cui guardare il mondo, ma sono stanco di vedere che ciò che è dentro di me non appare uguale a ciò che è reale. Tra quello che vedi, ciò che penso, aperto una distanza, ne ho abbastanza delle lacrime che ancora con frequenza per la cosa non riconosco più quello che vedo, mi richiamo il cuore quando mi parla di me, riconosco il cuore che ci sopra il viso, ma mi basta solo un minuto per rendere conto che sono cresciuto. È una guerra che ho aspettato, ma ora sono disarmato. Περάσουμε στην απονομή, την οποία θα κάνει όπως κάθε χρόνο ο Koblenz από τους Ultras Nürnberg. Θα πούμε δύο κουβέντες χωρίς να κουράσουμε. Πρώτα, επειδή οι μέρες είναι δύσκολες για την ομάδα και όλοι μας ξέρουμε τι γίνεται, ό,τι και να γίνει, η θέση μας είναι δίπλα στην ΑΕΛ, σε όποια κατηγορία και αν αγωνιστεί, με όποιες συνθήκες και αν είναι αυτές, γιατί όπως τραγουδάμε, την ομάδα μας δεν θα την αφήσουμε ποτέ. Θα ήθελα να αναφερθώ λίγο στην περιπέτεια του Στέφανου Πράσινου και με αυτή την αφορμή, και καθώς οι περισσότεροι γνωρίζουν ότι ο Στέφανος πηγαίνει από το καλό στο καλύτερο και η ευχή που έγραφε το πανό που υψώναμε σε όλα τα μάτια εντός έδρας, Στέφανε γερά στο πέταλο ξανά, θα γίνει πραγματικότητα από ό,τι δίνουν τα πράγματα. Ήθελα με αυτή την ευκαιρία να ευχαριστήσω τόσο τους Ultras Nürnberg που βοήθησαν όχι μόνο με ηθική υποστήριξη αλλά και οικονομικά την προσπάθεια που κάναμε για τον Στέφανο, αλλά και τους φίλους από την Ηλιούπολη που πήραν την πρωτοβουλία και μάθησαν χρήματα, και κάποιοι είναι εδώ απόψε μαζί μας, γιατί οι φιλίες δοκιμάζουν στις δύσκολες στιγμές και αυτοί δείξαν ότι είναι δίπλα μας. Περνάμε στην απονομή τώρα. Νικητές φέτος είναι τα παιδιά από τον Αμπελώνα. Αλλιολέ, αλλιολέ, 10 χρόνια μα δεν ξενέρωσαμε.